Πάτα κόρνα. Πάει. Το βίντεο θα μου το στείλεις. Ναι ρε. Πάει, Πάει, ξέρω εγώ. πάει ρε. Εδώ τα μείνε. Μάγκα. Κοίτα ρε μαλάκα, να σου λέω. Καμένο πια πάει. Όχι, τάτα. Μες στο χωριό θα ξαναπέσει. Έλα ρε. Μην πέσεις απάνω μας. Δεν το βλέπεις, δεν το βλέπεις. Κατεβαίνει τώρα ρε φίλε, τι γίνεται. Τούσα πάει, τούσα, τώρα πάει στο Θεό για παρέα. Πάει ρε. Πάει κάμε.